στην χθεσινή μας εκπομπή, καλησπέρα σε όλους, στην χθεσινή μας εκπομπή σας έλεγα ότι όλοι οι Άτλαντες είχαν μέσο όρο ύψους 2 μέτρα και 10 εκατοστά και εκεί πάνω είχε πετάξει ο θετικός το μπαλάκι στον Νίκο και ο Νίκος είπε τουλάχιστον, το θυμόσαστε αυτό, το ανέφερα και πριν λίγο, και πραγματικά είναι άκρως εντυπωσιακό ότι μέχρι και σήμερα ψάχνουμε να βρούμε αρχαιολογικά στοιχεία που να υποστηρίζουν αυτήν την θεωρία ότι όντως ήταν πανύψηλη, αλλά μέχρι στιγμής τα ευρήματα πιστεύω ότι είναι πάρα πολύ λίγα και μετρημένα. Αλλά να σας πω και κάτι ακόμα, το 2.10 δεν είναι εντυπωσιακό, γιατί 2.10 υπάρχει και στη σημερινή την εποχή και μάλιστα κατά κόρον. Υπάρχουν πάρα πολλοί άνθρωποι που έχουν ύψος 2 μέτρα και 10 εκατοστά και φυσικά υπάρχουν και πάρα πολλοί άνθρωποι οι οποίοι πολλές φορές μάλιστα το ξεπερνάνε. Φυσικά δεν θα μιλήσουμε για μεταλλάξεις. Οι μεταλλάξεις είναι κάτι το εντελώς διαφορετικό. Αυτό που σας έλεγα πριν λίγο όμως έχει πολύ μεγάλη σημασία. Ποιο είναι αυτό? Οι τεράστιες ογκώδεις, βασικά ογκωδέστατες κατασκευές που υπάρχουν σε όλο το δυτικό ημισφαίριο και φυσικά τις είδα, γι' αυτό και σας έχω πει πάρα πολλές φορές ταξιδέψτε, τις είδα στην Νάπολη, τις είδα στην Ισπανία, τις είδα στο Ελσίνκι, αλλά ιδιαίτερη εντύπωση μου έκαναν οι θύρες στην Νάπολη και στη Βαρκελόνη. Θύρες τεράστιες, πολλές φορές ξεπερνούσαν τα 7 μέτρα και το λέγαμε και χθες με το πόμολο, ότι πολλές φορές το πόμολο είναι στα 2 και στα 3 μέτρα. Δηλαδή, ή κάποιοι άνθρωποι κάποια στιγμή αποφάσισαν να χτίζουν έτσι, με αυτήν την τεχνική συγγνώμη, ή τότε συμβαίνει κάτι άλλο. Το τι ακριβώς είναι αυτό το άλλο το έχω φυσικά αναφέρει σε πάρα πολλές εκπομπές που αφορούν ιδίως την Ταρτάρια. Να υπενθυμίσω να κάνετε όσοι θέλετε εγγραφή στο κανάλι, να κοινοποιήσετε ελεύθερα την εκπομπή και φυσικά να ρίξετε μια ματιά στην περιγραφή του βίντεο όπου θα βρείτε playlist με παρόμοια βίντεο με το σημερινό. Και φυσικά όσοι θέλετε και μπορείτε να γίνετε μέλη στο κανάλι για να βλέπετε όλες τις εκπομπές του καναλιού. Λοιπόν, πάμε τώρα σε αυτό το 2.10 ύψος, γιατί εμένα λίγο αυτό με βασανίζει. Όπως σας έλεγα και πριν, υπάρχουν σημεία στη Βαρκελόνη που στέκεσαι και λες είναι δυνατόν? Υπάρχουν σημεία στην Αμερική που στέκεσαι και λες είναι δυνατόν? Μου έχει στείλει πάρα πολλά και η φίλη μου η Αρετή, έτσι, που ταξιδεύει συνεχώς και πάρα πολλοί κόσμος μου έχει στείλει και από τη Γερμανία και από τον Καναδά και από την Αυστραλία. Υπάρχουν φίλοι που μου γράφουν και μου λένε φίλε δεν γίνονται αυτά. Αυτά που λες όλα τα βλέπουμε μπροστά μας. Πριν λίγες μέρες ο Γιώργος, δεν θα πω επώνυμο, πήγε στη Βαρκελόνη, έπαιζε ο Ολυμπιακός. Πήγε στη Βαρκελόνη και μου είπε Γιάννη όλα όσα λες τα βλέπω τριγύρω μου. Έτσι. Άρα μπορούμε να πούμε ότι όντως κάποιοι ενδεχομένως να έχουν πειράξει την ιστορία. Αλλά αυτό που είναι πάρα πολύ παράξενο, ξέρετε ποιο είναι? Αυτές οι πόρτες, οι πανύψηλες, έτσι, γιατί σήμερα μιλάμε για τους Άτλαντες, δηλαδή τι χαρακτηριστικά είχαν, εμφάνιση, τεχνολογία, καθημερινότητα, έτσι, τι καταστάσεις ζούσανε, λοιπόν, πώς ζούσανε, τι οικίες είχανε, τι τρώγανε, τι πίνανε, όλα αυτά, έτσι, θα τα αναφέρω σήμερα, αν είχαν σκάφη, δεν είχαν σκάφη, τι τεχνολογίες είχαν, θα σας τα αναφέρω όλα, οπότε μπορείτε να παρακολουθήσετε την εκπομπή όσο το δυνατόν περισσότερο θέλετε. Και για τέλος θα αφήσω το σημαντικότερο κεφάλαιο της εκπομπής που θα είναι η καταστροφή της και οι ενδεχόμενες, αν θέλετε, απικίες που έχουν ιδρύσει. Λοιπόν, οι Άτλαντες και ποιοι είναι αυτοί που τις διεκδικούν. Πήγα να σας πω πριν λίγο, αλλά είχαμε θέμα με τον ήχο, ότι υπάρχουν πάρα πολλοί λαοί που διεκδικούν την Ατλαντίδα. Σε λίγο θα τους παρουσιάσουμε όλους. Οπότε δεν μπορούμε να ξέρουμε ποιος από όλους αυτούς τους λαούς τελικά έχει δίκιο. Επίσης,
έχω εδώ σημειώσει, τώρα μπροστά μου έχω το βιβλίο του Edgar Cayce για την Ατλαντίδα. Έχω σημειώσει από χθες μία πάρα πολύ, για μένα τουλάχιστον, προβληματική δήλωση, σε εισαγωγικά πάντα, για εμένα με χαροποιεί, άλλους μπορεί όχι. Λοιπόν, του Sir Francis Bacon, ο οποίος λέει εδώ, ο Άγγλος φιλόσοφος και πολιτικός του 17ου αιώνα, το ανέφερα και χθες στην εκπομπή, πίστευε πως η Ατλαντίδα του Πλάτωνα ήταν η πρόσφατα ανακαλυφθήσα το 1492 Αμερική. Πώς γίνεται αυτό? Τι τον όθησε τον Μπέικον να πει ότι η Αμερική πίστευε ότι ήταν η Ατλαντίδα? Τι πιστεύετε εσείς? Ότι τον όθησε να το πιστέψει αυτό το πράγμα? Ποια Αμερική? Η Βόρεια, η Νότια, το Μεξικό, τι εννοούσε? Ποια περιοχή δηλαδή? Το Πορτορίκο, η Καραϊβική, η Γουατεμάλα? Ή μήπως, δεν ξέρω, ή μήπως είδε κάποια κτίρια ο Sir Francis Bacon? Δείτε λίγο την ημερομηνία που αναφέρεται για τη ζωή του. 1561-1626. Ωραία. Υποτίθεται εκείνη την εποχή στη Βόρεια Αμερική κτίρια ευρωπαϊκού τύπου δεν υπήρχαν. Λοιπόν, πώς το σκέφτηκε αυτό ο Μπέικον? Τι τον έκανε δηλαδή να πιστέψει ότι η πρόσφατα ανακαλυφθήσα ήπειρος, η Αμερική, ήταν η Ατλαντίδα? Τι τον έσπρωξε να πει, «Οπ, μάγκες, εδώ κάτι παίζει»? Και σας είπα ότι σήμερα δεν θα αναφέρω Πλάτωνα, τον έχουν αναφέρει άλλα κανάλια πολύ αξιόλογα, έτσι. Επίσης, αρχαιολόγοι, ιστορικοί, φιλόλογοι και YouTubers φυσικά. Θα τον αναφέρω ενδεχομένως στο μέλλον, τον Πλάτωνα, γιατί προς το παρόν μας αφορούν ιδίως οι αποκρυφιστές, οι μυστικιστές και γενικά οι συγγραφείς του 19ου και του 20ου αιώνα. Πάμε να αναφέρουμε κάποια χαρακτηριστικά. Το πρώτο ήδη το αναφέραμε, ήταν το ύψος τους. Ο Νίκος θες είπε 2,10 ύψος τουλάχιστον. Ναι, αλλά δημιουργείται ένα πρόβλημα. Δηλαδή αν πιστέψουμε ότι υπάρχει ενδεχόμενο να υπήρχαν Άτλαντες, και ξέρω ότι αυτές οι εκπομπές σας αρέσουν και αυτές οι συζητήσεις, είμαι σίγουρος. 2,70, 2,80, 3 μέτρα ύψος. Έτσι. Ωραία. Γεννιέται ένα ερώτημα. Γιατί δεν βρίσκουμε τόσο μεγάλους σκελετούς? Απαντήστε μου. Γιατί δεν βρίσκουμε τόσο μεγάλους σκελετούς? Υπάρχει ενδεχόμενο όλοι αυτοί να καταποντίστηκαν? Δύσκολο. Εγώ πιστεύω δύσκολο. Όλοι να καταποντίστηκαν και κανείς να μην επέζησε, αφού υπάρχουν, επαναλαμβάνω, λαοί τόσο στην Αμερική όσο και στην Ευρώπη που λένε εμείς είμαστε οι απόγονοι τους. Εδώ το λένε και οι Βέρβεροι, οι Βερβερίνοι, έτσι, δηλαδή οι άνθρωποι που ζουν στις ερήμους, οι Βέρβεροι, οι Μπερμπέρ, έτσι, τους αποκαλούν Μπερμπέρ. Και ακόμα και στην Ελλάδα, να φανταστείτε, υπάρχουν Βέρβεροι. Πολλές φορές υπάρχει και το επώνυμο Βερβερίδης, Βερβερόγλου. Αυτό το Βερβέρ, έτσι, δεν είναι μόνο απλά βάρβαρος, είναι Μπερμπέρ, έτσι λέγονται οι άνθρωποι αυτοί, που κατοικούν κυρίως, έτσι, στις δυτικές περιοχές της Αφρικής ή τις βόρειο-δυτικές περιοχές της Αφρικής, και φυσικά η ζωή τους είναι νομαδική, σχετικά ειρηνικούς τους λες, και μην βρεθείς όμως μπλεγμένος μαζί τους, με τους Βέρβερους, έτσι. Έχουν και καλή, αλλά και σε κάποιες περιπτώσεις έχουν και κακή φήμη. Επαναλαμβάνω λοιπόν, και οι Βέρβεροι πιστεύουν ότι έχουν κάποια σκούφια από εκεί. Τώρα, ο καθένας πιστεύει ότι θέλει. Άρα έχουμε το πρόβλημα με το ύψος. Γιατί από όσο ξέρω, με εξαίρεση ελέφαντες, μαμούθ, έτσι, αρκούδες και φυσικά δεινόσαυροι, εδώ δεν νομίζω να μπορούμε να βρούμε αποδεικτικά στοιχεία για τρίμετρους σκελετούς. Λίγο δύσκολο. Πάμε τώρα στην εμφάνιση.
των Ατλάντων, που νομίζω πως ο Πλάτωνας αυτό δεν το έχει θίξει. Το πώς έμοιαζαν δηλαδή οι Άτλαντες. Το αναφέρει η Mary Hope στο βιβλίο της και λέω ρε θετικέ, τι άτιμος που είσαι. Είχα παρατηρήσει όταν πήγα στο Ελσίνκι ότι κάποια γάλματα έχουν έντονα σχεδόν αυστηρά και ελαφρώς σχιστά χαρακτηριστικά. Ψιλομογγολοειδή τα λες, στο Ελσίνκι. Παρόμοιο άγαλμα βρήκα και στη Βουδαπέστη, αλλά σε πολύ λίγα σημεία. Λες και μπήκε φάλτσο το άγαλμα αυτό για κάποια περίοδο ως κατακτητής και στη συνέχεια αποχώρησε. Φαντάζομαι καταλαβαίνετε ποιους εννοώ κατακτητές. Δεν λέω παραπάνω. Όσον αφορά λοιπόν την εμφάνιση, η Hope δίνει το εξής απίστευτο. Αυτό που λέω τόση ώρα. Ότι είχαν ξανθά, καστανόξανθα μαλλιά, έτσι. Λοιπόν, λευκόδερμη στο πρόσωπο. Ωραία. Και μπλε μάτια, αλλά προσέξτε τώρα, εδώ είναι που λίγο τα πράγματα ζορίζουν. Γιατί εμείς σαν Έλληνες θέλουμε να πιστεύουμε ότι μάλλον θα μοιάζανε με εμάς. Έτσι. Ας πούμε με τους Μινωίτες π.χ. Έτσι, σκουρόδερμοι, κόκκινοι. Λίγο έτσι προς τον μπροντζέ. Όχι. Η Hope λέει ότι ναι μεν μπορεί να υπήρχαν τέτοιοι πληθυσμοί σε διάφορες περιοχές. Μετανάστες τους λέει, αλλά η κύρια μάζα του λαού των Ατλάντων ήταν λευκή, πολύ ψηλή, μπλε μάτι και το χαρακτηριστικό που κράτησα για το τέλος. Για να το δέσω με αυτό που σας έλεγα για το Ελσίνκι και για τη Βουδαπέστη. Ψιλομογγολοειδή σχιστά ματάκια. Ελαφρώς, μάλιστα το αναφέρει, ελαφρώς σηκωμένα μογγολικά ζυγωματικά. Αυτό θα το τονίσω, γιατί ο κόσμος έχει προσπαθήσει πάρα πολλές φορές να δώσει έτσι έναν φιλετικό, εθνικό τόνο σχετικά με το ποιοι ήταν οι Άτλαντες. Σου λέει αδερφέ, ο λαός του Ποσειδώνα είναι. Δηλαδή από πού θα είναι. Έτσι. Αλλά αυτό το τελευταίο χαρακτηριστικό της Hope ήταν που μου έκανε και πολύ μεγάλη εντύπωση. Έτσι. Με τα ελαφρώς μογγολικά και ανασηκωμένα ζυγωματικά. Γιατί σας το λέω? Γιατί σε κάποια αγάλματα που έχω δει, στην Ισπανία όχι, στην Ιταλία όχι, και προσέξτε το αυτό, στο Ελσίνκι σας δίνω γεωγραφική τοποθέτηση για να σας καθοδηγήσω κάπου. Εντάξει, κάπου προς τα μέρη κάποιων σύγχρονων. Δεν θα πω παραπάνω, δεν χρειάζεται. Ωραία. Αυτά όσον αφορά την εμφάνιση. Μπορώ να πω κι άλλα, δεν θα πω κι άλλα. Το αφήνω σε εσάς να μου γράψετε, να δουλέψει λίγο η φαντασία σας, η σκέψη σας και να μου πείτε τη γνώμη σας. Ποιοι μπορεί να είναι. Έτσι. Γιατί αν πω κι άλλα θα σας βοηθήσω πιο πολύ και φαντάζομαι ότι μετά θα είναι απλά μασημένη τροφή. Και νομίζω πως είμαι σχετικά γνωστός ότι μασημένη τροφή δεν δίνω εύκολα. Δεν μου αρέσει να δίνω μασημένη τροφή. Μου αρέσει λίγο το κοινό μου λίγο να το ζορίζω. Εντάξει. Πάμε παρακάτω. Τεχνολογία. Η τεχνολογία των Ατλάντων. Εδώ οι απόψεις διήστανται. Αν πιστέψουμε τον Πλάτωνα, εντάξει, είχαν κάποιες τεχνολογίες που χάθηκαν. Υπήρξαν κάποιες τεχνολογίες που επέζησαν στο Περού και στην Αίγυπτο και είναι ολόιδιες, ιδίως
στην τεχνολογία και στον τρόπο που χτίζεις και επεξεργάζεσαι το μετάλλευμα. Εντάξει. Και δεν λέω παραπάνω. Άλλες φορές. Για άλλες εκπομπές που θα έχουμε να πούμε για το Osirion, για τα μεγαλειθικά, για το Σαξαχοαμάν και ούτω καθεξής, που ξέρω ότι πάρα πολλοί από εσάς λατρεύετε και αγαπάτε τις εκπομπές για τα μεγαλειθικά έργα και τα μνημεία και όχι μόνο. Ωραία. Οπότε υπάρχουν δύο σχολές. Η μία σχολή είναι του Casey, του Edgar Casey, στην οποία μπορείς να διαβάσεις μέχρι και για ατομικά όπλα και μέχρι και για σκάφη. Θα έρθω σε λίγο σε αυτό που ταξίδευαν στο διάστημα κάτω από τη θάλασσα, στον αέρα, και μάλιστα ο Casey λέει ότι αυτό το σκάφος ήταν ένα. Δηλαδή ένα και μοναδικό. Που σήμαινε τι? Ήτανε και για τη γη, ωραία, και για τη θάλασσα και για το διάστημα. Ναι. Τι μας θυμίζει αυτό? Εντάξει, είναι τι κάνει μια στα κεραμίδια. Τα UFO φυσικά, έτσι. Αυτό μας θυμίζει τα UFO. Να εικάσουμε δηλαδή ότι αυτή η τεχνολογία υπήρχε από τότε μέχρι και σήμερα και έχει επιβιώσει. Τα έχω αναφέρει στις εκπομπές μου για την απαγορευμένη ιστορία του Β' Παγκοσμίου Πολέμου. Διαθέσιμη για τα μέλη. Τα έχω αναφέρει όλα εκεί μέσα, χαρτί και καλαμάρι. Το ξέρετε πάρα πολύ καλά. Και εσείς που έχετε δει τα live εκείνων των εκπομπών και εσείς που είστε μέλη στο κανάλι και μπορείτε πλέον να τις δείτε όλες ξεκλειδωμένες. Άρα έχουμε κάποιες υπόνοιες στις οποίες πιστεύω ότι μπορούμε να δώσουμε βάση, γιατί αν ο Casey τα υποστηρίζει αυτά, θα τον έλεγες τρελό αν δεν έχεις δει κάτι άλλο. Ο Casey μιλάει για laser, έτσι, μιλάει για death rays, που είναι οι εκτινοβολίες δηλαδή θανάτου και προχωρημένα πράγματα. Από την άλλη όμως έχουμε την άλλη σχολή, πάλι μιας διορατικής γυναίκας, της Mary Hope, έτσι, διορατική αυτοϊπνοτίστρια την λες και πολύ δυνατή όσον αφορά αυτά που λέει για την Ατλαντίδα, η οποία τα αρνείται. Λέει, εγώ δεν πιστεύω ότι οι Άτλαντες είχαν όλη αυτή τη φευγάτη τεχνολογία. Και μάλιστα σε πολλά σημεία, ας πούμε, τους δείχνει πολύ πιο απλοϊκούς. Ενώ δηλαδή εμείς μπορεί να τους φανταζόμαστε σχεδόν και Star Trek, έτσι, με στολάρες, με αυτά. Ωραία, το έχουμε. Η Mary Hope είναι καταιγιστική. Λέει όχι. Το αρνούμε, δεν το πιστεύω, είναι φαντασία. Έτσι το χαρακτηρίζει. Φαντασιοπληξία σχεδόν το λέει, και μάλιστα σε πολλά σημεία είναι και αρκετά επικριτική και λέει, ας πούμε, απορεί πολλές φορές ότι τα πιο πολλά δεν ξέρω αν προέρχονται από τη φαντασία τους ή από αυτό που ονομάζουν ακασικά αρχεία, αλλά ουσιαστικά είναι φαντασία. Έτσι. Η Hope δηλαδή προσπαθεί να ξεχωρίσει ο κόσμος τι είναι υποσυνείδητο, τι είναι συλλογικό ασυνείδητο, δύσκολες έννοιες, έτσι. Το υποσυνείδητο είναι αυτό που φιλτράρουμε εμείς, με αυτά που έχουμε βιώσει. Το συλλογικό ασυνείδητο είναι αυτό που έχει περάσει από το DNA μας. Να το ξαναπώ. Ωραία. Και τα ακασικά αρχεία είναι αυτό που υποτίθεται υπάρχει στο σύμπαν τριγύρω μας ως καταγεγραμμένη ιστορία. Αν δεν το κατάλαβες, γύρισε με πίσω και ξανά άκουσέ με. Αυτό πρέπει οπωσδήποτε να το ξεχωρίσεις στο μυαλό σου. Το δικό μου το υποσυνείδητο, ωραία, βασισμένο σε αυτά που εγώ έζησα, συλλογικό ασυνείδητο βάσει πανανθρώπινων εμπειριών, και το ακασικό αρχείο. Εδώ είναι που η Hope λέει no. Το θεωρώ μπουρδα, λέει. Το λεγόμενο ακασικό αρχείο. Το θεωρώ καθαρά θέμα φαντασίας και όχι πραγματικότητας.
αν έχει δίκιο ή όχι, είναι κάτι που θα μου το απαντήσετε εσείς μόλις τελειώσει η εκπομπή κάτω από το βίντεο με σχόλιο σας. Εγώ δεν μπορώ να πω κάτι παραπάνω. Αυτά λοιπόν όσον αφορά την τεχνολογία. Υπάρχουν οι μεν, υπάρχουν και οι δε. Έτσι. Διάφορες σχολές. Στο μέλλον φυσικά θα σας παρουσιάσω και αυτές τις θεωρίες. Την κάθε μία ξεχωριστά. Τι λέει μια σχολή, τι λέει η άλλη σχολή. Έτσι, για να ξέρουμε φυσικά όλες τις πλευρές. Ωραία. Προχωράω. Κάστες και τάξεις. Υπήρχαν. Αν δηλαδή σήμερα βλέπουμε την Ινδία και λέμε η Ινδία έχει κάστες, έχει αυτά, έχει εκείνα. Η Ελλάδα δεν έχει. Η Ελλάδα δεν έχει. Πώς δεν έχει? Απλά δεν είναι επίσημες. Εντάξει. Το λέω για να μην μου πει κάποιος μετά τι να τα που λες. Δεν σε κόβω και να παντρεύεσαι καμιά πλούσια. Αν έχεις μισθό 600 ευρώ, να παντρεύεσαι μία που βγάζει 8.000 το μήνα και έχει, ξέρω εγώ, είσαι μεγάλος ομορφωνιός ή απατεώνας, conman. Εντάξει, δύσκολο. Άρα οι κάστες υπήρχαν και υπάρχουν. Ωραία. Κάστες υπήρχαν και στην Ατλαντίδα. Και προφανώς όντως ήταν κάτι σαν την Ινδία σε αυτό το πράγμα. Μπορεί δηλαδή οι Ινδοί να το κράτησαν, σε εισαγωγικά, πιο καλά από ότι εμείς. Τι εννοώ? Μία κάστα ιερέων. Εντάξει. Πώς είναι οι Εβραίοι? Καθαρά έτσι. Κάστα ιερέων, κάστα βασιλέων, ξέχωρε από τους υπόλοιπους, κάστα πολεμιστών και κάστα γεωργών κτηνοτρόφων. Το έχουμε? Πολύ ωραία. Βλέπουμε ότι μοιάζει πάρα πολύ με την Ινδία. Πάρα πολύ. Για δείτε αν υπάρχουν παρόμοια κτίρια στην Ινδία και θα με θυμηθείτε. Ωραία. Προχωράω. Όλα δωρεάν έχω σημειώσει. Η Hope εικάζει, και νομίζω πως αυτό δεν το αναφέρει ο Πλάτωνας, όχι εικάζει, το πιστεύει, ότι στην Ατλαντίδα δεν πλήρωνες με τη σημερινή έννοια. Ιατρική φροντίδα, τρόφιμα, στέγη, ήταν όλα από το κράτος. Αν μπορούμε να το θέσουμε έτσι, από το κράτος των ιερέων επιστημόνων. Εντάξει, να το θέσω πιο κομψά. Το έχουμε όλοι. Ωραία. Υπήρχε λοιπόν μια κεντρική διοίκηση, λέει η Hope, όπου οτιδήποτε είχε σχέση με τη στέγαση και με τη σύτηση του κόσμου και με τις ιατροφαρμακευτικές περιθάλψεις, όλα ήταν δωρεάν. Εντάξει. Ή στο έδιναν όσο μπορούσαν στο maximum. Επίσης νομίζω αναφέρει, αν μπορώ καλά να θυμηθώ, γιατί λέει ότι δεν είχανε, όπως έχουμε σήμερα εμείς ασθενοφόρα και όλα αυτά, αλλά λέει σε κάποιο σημείο η Hope, αν μπορώ καλά να θυμηθώ, ότι κάποια στιγμή, προσέξτε το αυτό, έχει σημασία, κάποια στιγμή λέει όντως πρέπει να είχαν αναπτύξει οι Άτλαντες κάτι σαν πρόχειρα μεταφορικά μέσα για να μεταφέρουν τους ασθενείς. Εμένα βέβαια δεν ξέρω. Η πολύ έτσι αμυντική, αν θέλετε, και μέχρι και υποτιμητική τη λες στάση της Hope, λίγο μου ξυνίζει. Γιατί έχω μάθει φυσικά να τη φαντάζομαι την Ατλαντίδα λίγο πιο φευγάτη. Ειδικά αν πιάσω τώρα στο χέρι μου το βιβλίο του Πάσχου, ο οποίος ο τίτλος του βιβλίου του, έτσι, οι Άτλαντες και όχι οι θεοί, γιατί αναφέρεται στον Έριχ φον Ντένεκεν, έτσι, και σου λέει ποιοι θεοί? Οι θεοί σου είναι οι βασιλιάδες της Ατλαντίδας, οι οποίοι ανεβοκατέβαιναν στη γη. Λέτε να ανεβοκατεβαίνουν ακόμα?
ανεβοκατέβαιναν στη γη, ωραία, με την υπερτεχνολογία τους και πήγαιναν και τι έκαναν? Εξανθρώπιζαν τους ηθαγενείς πολιτισμούς. Ωραία. Οι οικίες, τα σπίτια δηλαδή, λέει η Hope, ήταν πάρα πολύ απλές. Σχετικά χαμηλές, εδώ πάλι μου κάνει εντύπωση. Σχετικά χαμηλές για το ύψος που είχανε, έτσι, 2,10 λέει. Το λέει η Hope αυτό. Αυτό πάλι που όλα τα υπόλοιπα τα αρνείται, αλλά αυτό το δεν λέει, ας πούμε, ότι είχαν μέσο όρο ύψος 1,50. Λέει 2,10. Έτσι. Απλές κυκλικές κατασκευές είναι τα σπίτια τους. Και κάτι άλλο πάρα πολύ εντυπωσιακό είναι ότι υποστηρίζει πως αυτός ο τρόπος δόμησης επιβίωσε στην λεκάνη της Μεσογείου και στην Ελλάδα. Και νομίζω ότι υπάρχουν στο Σέσκλο, στο Διμήνι, αν δεν κάνω λάθος, και φυσικά και στην Ιταλία, στη Σαρδινία και στη Σκωτία. Υπάρχουν κυκλικές κατασκευές οι οποίες δείχνουν ότι είναι κτηριακές εγκαταστάσεις πολλών νοικοκυριών. Η Hope πιστεύει ότι αυτά είναι από εκεί, από τότε. Ανάμνηση τα λέει. Όπου λοιπόν υπάρχουν αυτές οι κυκλικές κατασκευές, η Hope λέει ανάμνηση. Εντάξει, του τότε ένδοξου παρελθόντος. Πάμε στα σκάφη. Εδώ αγριεύουν τα πράγματα. Πάμε στα σκάφη. Να πιάσουμε πρώτα τη μεριά της απεσιοδοξίας. Η Hope λέει, μην περιμένετε τραμ, αυτοκίνητα, Mercedes, φευγάτα τρένα, βαγόνια, ξέρω εγώ τι, αεροπλάνα, πτυτικές συσκευές, ανθρώπους να πετάνε στα διαστήματα, ατομικές ενέργειες, ηλεκτρισμό, αντιβαρύτητα. Λέει, παιδιά, ξεχάστε όλα αυτά. Τα πράγματα, λέει, στην Ατλαντίδα ήταν πολύ απλά και πολύ καθημερινά. Έτσι. Μάλιστα. Να διαβάσουμε τι λέει ο Casey. Η Ατλαντίδα ήταν πιο αναπτυγμένη από τον σύγχρονο πολιτισμό μας. Γραμμένο το 80 κάτι, 90 κάτι. Η τελευταία έκδοση που έχω εγώ. Το 93. Σ' όλους τους τομείς, αναφέρει ο Edgar Casey. Να πω παράλληλα μια καλησπέρα και στο live chat, παιδιά. Να ξέρετε ότι σας βλέπω. Σας διαβάζω, σας βλέπω. Έτσι. Θα το ξαναδιαβάσω γιατί είναι απολαυστικός ο Casey. Η Ατλαντίδα ήταν πιο αναπτυγμένη από τον σύγχρονο πολιτισμό μας. Έτσι, γραμμένο είναι με το 80 κάτι, αλλά η έκδοση που έχω στα χέρια μου είναι το 93. Σ' όλους τους τομείς. Και πώς να μην πιστεύει ότι ήταν αναπτυγμένη σε σύγκριση με εμάς σε όλους τους τομείς, όταν ακούστε τι λέει παρακάτω. Πώς καταστράφηκε. Ο Πλάτωνας λέει σεισμός, ξέρω εγώ τώρα, η μήνυ των θεών και το καθεξής. Ακούστε λίγο τι λέει ο Casey. Ο σεισμός, ο γνωστός, προκλήθηκε από έναν τεράστιο κρίσταλο των Ατλάντων. Πάλι δεν έχω μπροστά μου κρίσταλο, τους πήγα πίσω πάλι. Που συγκέντρωνε ενέργειες από μακρινά άστρα.
Θα το σχολιάσει κανείς αυτό? Μόλις τελειώσει η εκπομπή, στα σχόλια από κάτω. Φοβερό, έτσι. Φοβερό. Λοιπόν, έχει κι άλλα. Αυτό λίγο έβαλα μια παύση τώρα για να το αφομοιώσετε. Μερικοί Άτλαντες, συνεχίζει ο Casey, έτσι, λέγοντας για τα σκάφη τους, για την τεχνολογία τους, διέφυγαν από τη γη με τα διαστημικά τους σκάφη και κατοικούν σε άλλους πλανήτες. Οι Hope δεν είχαν καθόλου σκάφη, καθόλου τεχνολογία, καθόλου πτυτικές συσκευές, τίποτα, μηδέν. Ο Casey τον βλέπω εδώ πέρα πάντως να διαφωνεί δρυμύτατα και γνωρίζω ότι ο Casey έγραψε πριν την Hope, πριν, έτσι, 19ος και αρχές 20ου αιώνα έγραψε ο Casey και έχει γράψει και πολλά βιβλία, πολλά αξιόλογα βιβλία. Αποκρυφιστής, έτσι, υπνοτιστής και φυσικά άνθρωπος των υπαγορεύσεων. Ο Casey έκανε περίπου 14.500 υπαγορεύσεις. 14.500 εν υπνώση υπαγορεύσεις. Ήταν δηλαδή, για όσους θα με ρωτήσουν αυτές οι πληροφορίες από πού έρχονται, από πού. Ωραία, αυτές οι πληροφορίες, όλες αυτές που ακούτε τώρα, έτσι, δεν βγαίνουν από το μυαλό μου, βγαίνουν μάλλον από το μυαλό εν υπνώση άλλων ανθρώπων. Αναφέρομαι στην ύπνωση. Υπαγορεύσεις. Αυτήν τη λέξη την αναφέρω πρώτη φορά στο κανάλι, οπότε πρέπει να την πω μπόλικες φορές για να μπορέσει φυσικά να περάσει και πολύ καλά στο υποσυνείδητο των ανθρώπων που την ακούνε και πρώτη φορά. Πώς τα ξέρουμε όλα αυτά θετικέ? Γράφουν ήδη μερικοί φίλοι στο live chat. Σας βλέπω. Πώς? Υπάρχουν άνθρωποι διορατικοί. Medium τους λένε κάποιοι, κακός. Medium, διάμεσος ανάμεσα στον κόσμο των ζωντανών και των νεκρών, ανάμεσα στον κόσμο, εντάξει, τον επίγειο και τον επουράνιο, και αυτοί είναι στη μέση οι άνθρωποι και κάνουν υπαγορεύσεις. Είναι τόσο διορατικοί, γεννιούνται με το χάρισμα αυτό, να το ξέρετε, το έχουν κυρίως, προσέξτε με, το έχουν κυρίως οι γυναίκες, το ξαναλέω, να μην κάνουν προπαγάνδα μόνο οι άλλοι, θα κάνω κι εγώ. Το έχουν κυρίως οι γυναίκες, ξεκλειδώνει με πνευματικές ασκήσεις, με ύπνωση, και όταν η γυναίκα είναι απελευθερωμένη και δεν πιέζει τις ορμές της. Το έχουμε και αυτό. Σας θυμίζει κάτι? Γιατί η Εκκλησία και η Δυτική και η Καθολική και όλοι αυτοί, οι φίλοι σας, εσάς, οι δικοί μου όχι, ευτυχώς είναι εχθροί μου και δεν θέλουν να με βλέπουν ζωγραφιστό. Σας θυμίζει όμως κάτι? Γιατί θέλουν την γυναίκα να είναι καταπιεσμένη στο κρεβάτι, και γιατί φοβούνται τη γυναίκα η οποία είναι απελευθερωμένη, αλλά δεν μιλάμε να κάνει υπερβολές και να είναι στο άλλο το άκρο, καταλάβατε ποιο εννοώ. Μιλάμε όμως για την γυναίκα η οποία το σώμα της είναι ανοιχτό, είναι δεκτικό και δεν είναι σε καταστολή και σε καταπίεση. Το έχουμε? Πολύ ωραία. Άρα οι γυναίκες είναι αυτές τις οποίες φοβάται το σύστημα, και όπως έχετε καταλάβει, οι γυναίκες είναι αυτές που όποτε βλέπουν τον Γιάννη να μιλάει, ειδικά για τον χριστιανισμό,
φεύγουν τρέχοντας, γιατί πιστεύουν ότι αν τυχόν αφυπνιστεί αυτό που έχουν μέσα τους, θα δυστυχήσουν. Πρόβλημά τους. Αυτό είναι κάτι που πραγματικά δεν με αφορά καθόλου και δεν μπορώ να βοηθήσω εγώ κάποιον αν δεν θέλει ο ίδιος να βοηθήσει τον εαυτό του. Και λίγο πολύ φαντάζομαι καταλαβαίνετε όλοι, έτσι, τι εννοείται, τι εννοώ, συγγνώμη. Λοιπόν, πάμε τώρα στο τελευταίο κεφάλαιο της εκπομπής, και το τελευταίο κεφάλαιο της εκπομπής είναι η καταστροφή και οι απικίες. Το ανέφερα και πριν από λίγο, έτσι. Κάποιοι κάωσαν ότι καταστράφηκε στην περίοδο των Younger Dryas, των λεγόμενων νεότερων δριάδων, περίπου το 12.000 με 9.000 π.Χ. Έτσι. Αλλά αυτό που με ενδιαφέρει πιο πολύ δεν είναι η καταστροφή, αυτή θα την αναφέρω σε άλλες εκπομπές. Πάμε σήμερα να κάνουμε κάτι άλλο. Να δούμε ποιοι είναι οι πιθανοί, σοβαρά, όχι ό,τι να είναι, ποιοι είναι οι σοβαροφανείς απόγονοι των Ατλάντων. Όχι τα παραμύθια. Λοιπόν, ποιες περιοχές σήμερα στον χάρτη, ωραία, δείχνουν ότι είναι τα μέρη όπου ζουν οι απόγονοι των Ατλάντων. Μία περιοχή σας την έδειξα πριν λίγο, αν δεν είδατε την εκπομπή, δείτε την. Σας την έδειξα έμεσα. Δεν την είπα ποια είναι, σας την έδειξα έμεσα. Το έχουμε? Ωραία. Πάει αυτή η μία περιοχή. Την βαστάω άσο στο μανίκι για το μέλλον και για τη φαντασία σας και τη σκέψη σας. Μία περιοχή. Δεύτερη περιοχή είναι η Σκανδιναβία. Και δεν ξέρω αν θα πρέπει να αναφερθώ στους Σκανδιναβούς σαν Σκανδιναβούς ή στην περιοχή γεωγραφικά. Το αφήνω πάνω σας. Τρίτη περιοχή είναι η Βαλτική. Τέταρτη περιοχή είναι η δυτική πλευρά της Ισπανίας. Εννοείται. Πέμπτη περιοχή είναι η Πορτογαλία. Εννοείται. Έκτη περιοχή είναι το μάτι της Σαχάρας και η Μαυριτανία και γενικά η βορειοδυτική Αφρική. Μην μπερδεύεστε με τους αραβικούς πληθυσμούς που κατοικούν σήμερα εκεί. Εντάξει, δεν έχουν καμία απολύτως σχέση. Βορειοδυτική Αφρική. Νούμερο 7 έχω φτάσει. Κανάριες νήσι, των οποίων οι κάτοικοι, το γράφει και ο Κέισι, διαφέρουν από τους υπόλοιπους κατοίκους. Νούμερο 8, ένα από τα πιο για μένα σημαντικά μέρη στον κόσμο που ταυτίζονται γεωγραφικά με την Ατλαντίδα είναι οι Αζόρες. Είναι οι Αζόρες. Νούμερο 8 λοιπόν είμαστε στις Αζόρες. Νούμερο 9. Αυτό που λέμε σήμερα Αγγλία, εντάξει, και Ιρλανδία και Σκωτία. Όλο αυτό το σύμπλεγμα. Βάλε και τους Ουαλούς, βάλε και την Βόρεια Ιρλανδία, βάλε και την Ιρλανδία και τη Σκωτία. Πιάσ' το όλο εκείνο το κομμάτι εκεί και θα δεις ότι και αυτοί οι κάτοικοι των χωρών αυτών επίσης υποστηρίζουν ότι είναι άμεση απόγονοι των Ατλάντων. Και πάμε στο νούμερο 10. Έχει τόσους πολλούς, αν το πιστεύετε. Το νούμερο 10 είναι οι πολιτισμοί που δημιουργήθηκαν στην Κεντρική και Νότια Αμερική. Όχι στη Βόρεια. Έκπληξη. Γιατί έκπληξη? Το ανέφερα σε προηγούμενες εκπομπές. Έπρεπε να το δεις. Έκπληξη. Κεντρική και Νότια Αμερική.
Και νούμερο 11, προφανώς, είναι το Μπίμινι και κάποια νησιά στο σύμπλεγμα της Καραϊβικής. Αυτά είναι τα μέρη τα οποία φιγουράρουν ως τα σημαντικότερα σημεία όπου υπάρχουν αποικίες. Κάποιοι εικάζουν και τη Γαλλία, αλλά δεν την υπολογίζουν τη Γαλλία. Μπορεί και ναι, μπορεί και όχι. Δεν έχει σημασία. Έχουμε μείνει στο 11 μέχρι στιγμής. Επειδή το 12 είναι όμως ωραίος αριθμός και ιδιαίτερα ελληνικός αριθμός, θα πούμε και το νούμερο 12, το οποίο φαντάζομαι ότι το περιμένετε εδώ και πάρα πολύ ώρα, έτσι, και έπρεπε να το αναφέρουμε. Σωστά. Σωστά. Το νούμερο λοιπόν 12 είναι ελληνικό και φυσικά έχει να κάνει με την Μινώα, με την Κρήτη. Με την Κρήτη και με ό,τι αφορά την Κρήτη. Είτε αυτό είναι τα νησιά του Αιγαίου, είτε είναι στις Κυκλάδες. Η μάνα, αν θέλετε, η μάνα είναι η Κρήτη. Η μάνα. Ωραία. Και από εκεί έγινε η πανσπερμία. Να κάνουμε το 12 συν 1 των χριστιανών. Θα το κάνουμε. Μ' αρέσει να τους πειράζω τους φίλους μου τους χριστιανούς. 12 συν 1 και τελειώνουμε. Αίγυπτος. Ταρά! Αίγυπτος. Η 12 συν 1 λοιπόν περιοχή αποικιών είναι, εννοείται, η χώρα του Όσιρη. Δεν γίνεται να μην αναφέρουμε την Ατλαντίδα σε συσχετισμό άμεσο ή έμεσο, εντάξει, με την Αίγυπτο. Γιατί είναι πάρα πολλοί οι λόγοι. Πάρα πολλοί. Τους οποίους φυσικά τους έχω αναφέρει κάποιους από αυτούς τους λόγους σε άλλες εκπομπές και άλλους θα τους αναφέρω στο μέλλον. Πιστεύω ότι σήμερα είπαμε αυτά που έπρεπε να πούμε. Ύψος, εμφάνιση, τεχνολογία, καθημερινότητα, καταστάσεις, έτσι, τα πάντα δωρεάν, οικίες, σκάφη, καταστροφή και το σημαντικότερο για μένα που ήταν οι αποικίες. Αυτό με τις αποικίες, κάντε εγγραφή, κοινοποιήστε, κάντε like, θα το κάνουμε σπάσιμο σε πολλά κομμάτια για να το αναλύσουμε σε επόμενες εκπομπές. Δεν το παίζω ξερόλας, δεν το παίζω παντογνώστης, όλοι κάνουν λάθη, γι' αυτό και πάντα λέω να μου γράφετε σχόλια με οτιδήποτε πιστεύετε, αρκεί να μην ξεφεύγει το σχόλιο από την εκπομπή, από τα λεγόμενα, και φυσικά να μην είναι ποτέ μα ποτέ υβριστικό ή να στρέφεται κατά του προσώπου μου. Εύχομαι η εκπομπή να σας άρεσε και το μόνο που έχω να σας πω πριν κλείσω είναι να παρακολουθήσετε και άλλες εκπομπές που υπάρχουν στην περιγραφή, στην αρχική σελίδα του καναλιού, και όσοι από σας θέλετε να παρακολουθήσετε και τις υπόλοιπες εκπομπές που είναι για τα μέλη. Οπότε ανανεώνουμε το ραντεβού για τις επόμενες εκπομπές που έχουμε να πούμε πάρα πολλά για τους Άτλαντες και την Ατλαντίδα, καθώς είναι ένα θέμα που έχει πολλές ζυμώσεις, έχει πολλές απόψεις πολλών ανθρώπων που ακούστηκαν και σήμερα αυτές οι απόψεις, και φυσικά θα συνεχίσουμε να κάνουμε ακριβώς αυτό το πράγμα που σας είχα υποσχεθεί. Από μένα ένα όμορφο βράδυ, συνεχίστε να βλέπετε βίντεο στην θετική ντόπα. Να είστε όλοι καλά. Γεια σας.